Γεια χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μία Green EuroLeague του Όλα Πράσινα με Χρήστο Δημόπουλο και Άρη Αντωνόπουλο. Μεταγραφικό το μενού της σημερινής μας εκπομπής και φυσικά το μεταγραφικό δεν αφορά άλλο όνομα πλην από αυτό του Rison Holmes. Έγινε αναφορά στην Green Monday της Δευτέρας και είπαμε κάποια πράγματα, αλλά επειδή τα τελευταία 24 ώρα ακούγονται ακόμη περισσότερα, νομίζω ότι πρέπει, Άρη, να βάλουμε τα πράγματα στην σωστή και πάνω απ' όλα πραγματική τους διάσταση. Αυτά λοιπόν θα συζητήσουμε στα επόμενα 10-10-15 λεπτά της νέας Green EuroLeague. Νομίζω άρα έχουμε αρκετά να πούμε και ακόμα περισσότερα να ξεκαθαρίσουμε. Να δούμε, Χρήστο, αν θα είναι και 10-15, γιατί πολλές φορές ξεκινάμε τις εκπομπές με αυτή τη λογική, να πάμε στα 10 με 15 λεπτά και εν τέλει όλο κάτι παραπάνω θα πούμε, όλο κάποιο ρεπορτάζ θα αναλύσουμε λίγο παραπάνω και θα φτάσουμε και τα 20 και τα 25, οπότε μην παίρνουμε και όρκο, αλλά εντάξει. Εγώ μετέφερα το τι γράφει σκαλέτα μα. Τώρα το που θα οδηγηθούν τα πράγματα, ξέρει, όταν πατιέται το ρεκ, θα κοπεί όταν έχει ολοκληρωθεί το ρεπορτάζ. Ακριβώς, ακριβώς. Εμείς αυτό που παροτρύνουμε τον κόσμο να κάνει, τουλάχιστον όσο κόσμο θεωρεί και πιστεύει ότι αυτά εδώ τα βίντεο, αυτές εδώ οι εκπομπές που κάνουμε προσφέρουν κάτι στους ίδιους και φυσικά στον Παναθηναϊκό, γιατί αυτός είναι ο στόχος μας. Like, subscribe και τα σχολιά στα οποία πάντα σε κάθε βίντεο είναι πάρα πολλά και δεν ξεχνάμε φυσικά το νέο εγχείρημα του Όλα Πράσινα, Χρήστο και αγαπητοί φίλοι, που δεν είναι άλλο από το νέο application που έχει έρθει και σε Android και σε iPhone, σε iOS συσκευές. Υπάρχει φυσικά και το link στην περιγραφή. Μπορείτε κάτω από αυτή την εκπομπή να πατήσετε τα εκάστοτε link ανάλογα τι συσκευή έχετε και να κατεβάσετε αυτό το app, το οποίο τι σας προσφέρει, για να τα πούμε και σε αυτούς που δεν τα γνωρίζουν. Όλο το περιεχόμενο του Όλα Πράσινα χωρίς ενοχλητικές διαφημίσεις, δηλαδή είναι ένα free περιεχόμενο το οποίο έτσι κι αλλιώς έχετε πρόσβαση σε αυτό, απλά είναι εντελώς καθαρό, να το πούμε έτσι, είναι εντελώς clean και φυσικά υπάρχουν και άλλα πολλά, όπως πολλοί διαγωνισμοί, διάφορα άλλα πράγματα που θα μπουν και στη συνέχεια και φυσικά δεν ξεχνάμε και το αποκλειστικό μας περιεχόμενο με 1,99 το μήνα ή 19,90 για ένα χρόνο, γλιτώνετε και 2 μήνες. Μιλάμε τώρα για ούτε ένα καφέ την ημέρα, το μήνα, ποια ημέρα. Μιλάμε τώρα ότι ούτε ένα καφέ το μήνα, ποια ημέρα, έκανα για λάθος. Επομένως, κατεβάστε αυτή την εφαρμογή, βοηθάτε και με τη συνδρομή σας τη δουλειά που κάνουμε εμείς εδώ, αν θεωρείτε ότι είναι σωστή και παναθηναϊκή, και προχωράμε. Λοιπόν, Rison Holmes, ειδικά τις τελευταίες ώρες μετά από μια αναφορά που έγινε χθες σε μια εκπομπή Άρη, έχω λάβει δεκάδες μηνύματα με το ότι τι επιλογή είναι αυτή. Λες και ο Παναθηναϊκός, επειδή υπόθηκε κάτι κάπου, Γιατί δεν κρίνω εγώ ήρθε ο το Holmes. ρεπορτάζ του καθενός. Ήρθε. Ναι, δεν κρίνω το ρεπορτάζ του καθενός ότι είναι λάθος ή σωστό. Ο καθένας μεταφέρει ό,τι γνωρίζει. Αλλά αυτό από το μεταφέρει κάποιο την είδηση την οποία γνωρίζει. Πόσο μάλλον αν είναι έγκυρος. Στο ότι ήρθε ο παίκτη, τελείωσε, υπάρχει μια απόσταση. Λοιπόν, επειδή λοιπόν ήταν δεκάδες αυτές οι ερωτήσεις και επειδή νομίζω ότι η αναφορά που έγινε στην Green Monday δεν ήταν αρκετή, πάμε να τα βάλουμε όλα κάτω, να τα ξεκαθαρίσουμε και να πούμε πού βρίσκεται πραγματική διάσταση της υπόθεσης με αυτά που γνωρίζουμε εμείς. Εδώ εμείς δεν μεταφέρουμε τι λένε άλλοι, ούτε λέμε ότι αυτά που λένε οι άλλοι δεν ισχύουν. Εδώ εμείς θα πούμε αυτά που γνωρίζουμε. Σηκώσαμε τα τηλέφωνά μας, ψάξαμε λίγο το θέμα, συγκεντρώσαμε δύο πληροφορίες, ερχόμαστε και τις λέμε. Λοιπόν, Rison Holmes είναι στη λίστα του Παναθηναϊκού. Νομίζω ότι όσοι παρακολουθήσατε την Green Monday της Δευτέρας, έχετε απάντηση. Καταφατική είναι η απάντηση. Ναι, ο Rison Holmes είναι ένα από τα ονόματα τα οποία έχουν προταθεί στον Παναθηναϊκό και εξετάζονται στη μετά Valanciunas εποχή. Δεν έχει αλλάξει, επειδή επίσης μας ρωτάτε κάτι στην περίπτωση του Valanciunas. Ο Παναθηναϊκός συνεχίζει να παίζει με λίγες πιθανότητες, 10-15% τις ορίσαμε τη Δευτέρα, δεν έχουν μεταβληθεί αυτή τη στιγμή. Όμως όλοι καταλαβαίνουν και νομίζω σιγά σιγά θα συμβαίνει με όλο και περισσότερους αυτό, ότι η υπόθεση έχει οδηγηθεί σε μια διαδικασία που δεν μπορεί να ελέγξει ο Παναθηναϊκός και επειδή αυτό που απαιτείται να κάνει ο παίχτης δεν το έχει κάνει αυτή τη στιγμή, μέχρι στιγμής. Και τι εννοώ, Άρη, να πει δημόσια, καθαρά και ξεκάθαρα, χωρίς κανένα ανεμεναλά, θέλω να έρθω στην Ευρώπη. Όσο λοιπόν αυτό δεν γίνεται και υπάρχουν μεσοβέζικες δηλώσεις κλπ., ό,τι μεσοβέζικο ή αρνητικό είναι υπέρ των Denver. Ο Παναθηναϊκός παίζει μόνο με ένα σενάριο, ο παίχτης να διεκδικήσει δυναμικά
και με δημόσια τοποθέτηση αυτό που θέλει. Όσο δεν το κάνει, ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να αυξήσει τις πιθανότητές του. Όχι επειδή δεν τα έχει βρει με τον παίκτη, φυσικά και τα έχει βρει, αλλά γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος πέραν την επιμονή του ιδίου του Valanciunas για να πάρει το letter of clearance και να φύγει με την ελευθερία του από το NBA, έτσι ώστε μετά να ανακοινωθεί η προσωπική συμφωνία την οποία έχει με τον Παναθηναϊκό. Όταν λοιπόν ξεκίνησε αυτή η διαδικασία, γιατί είχαμε αναφέρει Άρη και σε προηγούμενο ρεπορτάζ ότι όσα backup plan που είχε ο Παναθηναϊκός που είχε δεν τα είχε ενεργοποιήσει, διότι τις προηγούμενες 2 εβδομάδες όλο το ενδιαφέρον του ήταν το πώς θα τελειώσει θετικά η υπόθεση Valanciunas. Όταν λοιπόν αυτό άρχισε να φαίνεται ότι πάει στο να χωλαίνει, ο Παναθηναϊκός αυτά τα εναλλακτικά πλάνα άρχισε σιγά σιγά να τα επεξεργάζεται. Μέσα σε αυτή τη λίστα λοιπόν των προτάσεων που είχαν φτάσει στο Παναθηναϊκό ήταν και το όνομα του Ρίσον Χόλμς, ο οποίος σε αντίθεση ας πούμε με την περίπτωση Σάριτς, την οποία επίσης αναφέραμε Άρη στην Green Monday της Δευτέρας, δεν απορρίφθηκε κατευθείαν το όνομά του. Πάμε πρώτα να πούμε γιατί δεν απορρίφθηκε κατευθείαν και εν συνεχεία θα τονίσουμε και σε ποια θέση της λίστας βρίσκεται. Λοιπόν, ο Ρίσον Χόλμς είναι ένα παιδί το οποίο πριν μερικά χρόνια στο NBA ήταν ένας παίκτης ο οποίος έκανε θόρυβο. Ένα παιδί το οποίο έχει τρομερά αθλητικά προσόντα και είναι αυτό που λέμε ο κλασικός pick and roll ψηλός για να καρφώσει πολύ καλά τελειώματα κοντά στο καλάθι κλπ. Υπήρξε όμως ένας τραυματισμός, αν δεν κάνω λάθος, κάποια στιγμή σε άσχετο σημείο στο μάτι του. Έμεινε κάποιες μέρες εκτός και μετά είναι σαν να εμφανίστηκε ένας άλλος παίκτης. Πήρε για τα καλά την κάτω βόλτα. Όταν λέω για τα καλά την κάτω βόλτα, δεν εννοώ ότι έγινε ένας παίχτης που δεν εμφανίζεται στο NBA, αλλά το στάτους που είχε πριν με το στάτους που απέκτησε μετά δεν είχε καμία επαφή. Στο NBA είναι ένα παιδί το οποίο καλύπτει τις θέσεις και 4 και 5, αλλά χωρίς shoot. Δηλαδή δεν είναι το shoot ένα από τα πράγματα τα οποία έχει στο ρεπερτόριό του. Σε αντίθεση, όπως είπαμε, με τα τελειώματα κοντά στο καλάθι, καρφώνει δυναμικά και είναι ένας παίκτης, ρε παιδί μου, που είναι ο ορισμός αυτό που λέμε εντυπωσιακός. Ταυτόχρονα είναι και σε καλή Είναι ηλικία. παίκτης κάτω από το καλάθι, να το πούμε με μια... Ακριβώς. Ναι, αλλά όχι του post τόσο πολύ, είναι περισσότερο του pick and roll. Και ένας βασικός λόγος που δεν έφυγε το όνομά του από τη λίστα του Παναθηναϊκού, επαναλαμβάνω, θα πούμε σε ποια θέση βρίσκεται, είναι το γεγονός ότι έχει ένα στοιχείο που ο Παναθηναϊκός στην αγορά θα έψαχνε στη μετά Valanciunas εποχή. Ποιο είναι αυτό, Άρη? Η αθλητικότητα. Μιλάμε για ένα παιδί που μπορεί να τρέξει, μπορεί να καρφώσει και όταν έχεις στο ρόστερ σου, πέρα από τους παιχταράδες που λέγονται Νάνς, Λούκας, Γκραντ και όλους τους υπόλοιπους της περιφέρειας, όταν βάζεις μέσα σε αυτή την πυρηνική περιφέρεια και τον DJ Shorts, ο οποίος πήρε τον, πώς το λέγανε το παιδί που είχε πέρσει στην Παρί, τον Ντεβάριους Χέιζ. Πήρε τον Ντεβάριους Χέιζ από έναν παίχτη ο οποίος ήταν ορισμός του average και τον έκανε έναν παίκτη ο οποίος πήρε σε ένα καλοκαίρι μεταγραφή για τη Μονακό, πολλαπλασιάζοντας το συμβόλαιό του. Καταλαβαίνετε τι μπορεί να κάνει ο Σόρτς με έναν παίκτη σαν τον Χόλμς, με τα αθλητικά του στοιχεία, με το ταλέντο του επιθετικό, το οποίο είναι πολύ μεγαλύτερο από του Hayes. Επομένως, αυτός ήταν ένας βασικός λόγος που το όνομά του όταν μπήκε στην πράσινη λίστα δεν αποκλείστηκε. Τώρα, πάμε στο μείζον. Είναι στην πρώτη θέση ως plan B ο Holmes για τη μετά Valanciunas αναζήτηση του Παναθηναϊκού? Επαναλαμβάνω, μεταφέρει με τις δικές μας πληροφορίες. Δεν είναι αυτή τη στιγμή η βασική προτεραιότητα του Παναθηναϊκού μετά το Valanciunas η υπόθεση Holmes. Ξέρετε ότι πολλά πράγματα ορισμένες φορές αλλάζουν δυναμικά. Ακόμα και στην περίπτωση του Σόρτσάρη, θυμάσαι ότι είχαμε πει για κάποιους λόγους ότι βρίσκεται στη θέση 3 της λίστας τότε του Αταμάν, αλλά ξαφνικά βρέθηκε στην πρώτη και ο Παναθηναϊκός στο Final Four του Αμπου Ντάμπι ενήργησε για να τελειώσει τον deal όπως και τα κατάφερε. Οπότε δεν αποκλείω, αν ο Παναθηναϊκός δει δυσκολίες ή υπάρξει κάποια διαφορετική αξιολόγηση, να υπάρχει κάποια ανατροπή και στην υπόθεση του Holmes. Όμως αυτή τη στιγμή δεν είναι το βασικό plan B του Παναθηναϊκού, σύμφωνα με τις πληροφορίες του Όλα Πράσινα, ο Holmes. Και μάλιστα δεν το λέω αυτό με την έννοια ότι ο Παναθηναϊκός τον έχει απορρίψει, αλλά με την έννοια ότι σύμφωνα με όσα μαθαίνουμε εδώ στο Όλα Πράσινα, πέρα από το να συμπεριληφθεί στη λίστα και να προταθεί, ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή δεν έχει ασχοληθεί περαιτέρω μαζί του. Δεν έχει μπει δηλαδή σε μια διαδικασία ενεργούς διαπραγμάτευσης, ούτε έχει πάει την υπόθεση σε ένα προχωρημένο στάδιο. Άρα καταλαβαίνεις ότι από το βρίσκεται στη λίστα με το προτάθηκε μέχρι το ότι είναι το βασικό plan B του Παναθηναϊκού, επαναλαμβάνω, σύμφωνα με τις πληροφορίες του Όλα Πράσινα αυτή τη στιγμή, δεν είναι κάτι που προκύπτει. Είναι μια υπόθεση που αρέσει σε γενικότερα χαρακτηριστικά, αθλητικότητα,
και τα λοιπά τα οποία ανέφερα και πριν, μην κουράζω, αλλά έχει και μερικά αρνητικά. Το σουτ είναι ένα από αυτά, αλλά υπάρχουν και μερικά ακόμα. Είναι και ευπαθής αρκετά στους τραυματισμούς. Δεν έχει καθόλου εμπειρία από την Ευρώπη, κάτι που ξέρεις και εσύ πολύ καλά, Άρη, ότι ο Εργίνα Ταμάν το υπολογίζει πάρα πολύ για τις κινήσεις που έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Εγώ δεν θυμάμαι ούτε έναν παίχτη να έχει αποκτήσει ο Παναθηναϊκός πλην του Ναν, ο οποίος δεν είχε καμία επαφή με το TST Ευρωπαϊκό Μπάσκετ. Και επειδή στόχος του Παναθηναϊκού είναι να φτιάξει ένα πολύ δυνατό δίδυμο στη θέση 5, νομίζω ότι θα προσπαθήσει να πάρει τα λιγότερα δυνατά ρίσκα. Οπότε υπάρχουν αρκετά τικ προβληματισμού που αφορούν την περίπτωση του Holmes, χωρίς, επαναλαμβάνω, να είναι μια περίπτωση ο Αμερικανός που είναι εύκολο να την πετάξει. Γιατί έκανε και μια τοποθέτηση ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος, όπως μπορείτε να διαβάσετε και στο olaprasina1908.gr. Του έγραψε κάποιο, ρε παιδί μου, σε ένα live ότι θα γίνει ο Holmes ο νέος Ναν αν έρθει στην Ευρώπη, και ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος απάντησε ότι μην το λες εμένα, το ξέρω ήδη. Έτσι, το γεγονός ότι ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος εξέφρασε την άποψή του, έχει μπασκετική άποψη, το ξέρουμε, γνωρίζει το άθλημα και δεν διστάζει να εκφράσει τι ο ίδιος πιστεύει, δεν σημαίνει ότι το Παναθηναϊκός θα αποκτήσει τον παίχτη. Έτσι. Ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος έχει πολύ διακριτούς ρόλους μέσα στον Παναθηναϊκό. Αυτός που αποφασίζει είναι ο Ερκίνα Ταμάν. Επομένως, δεν σημαίνει το ότι είπε κάτι ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος ότι αυτόματα ο Χόλμς είναι νούμερο ένα λύση για τον Παναθηναϊκό. Άρα, η υπόθεση στην πραγματική της διάσταση, ναι, υπάρχει στη λίστα, ναι, έχει προταθεί, όμως ούτε το βασικό πλάνο για το Plan B του Παναθηναϊκού για τη Βαλαντσιούνας είναι, ούτε αυτή τη στιγμή υπάρχει κάτι εν εξελίξη ή προχωρημένο που μπορεί να προειδεάζει σε άμεσες εξελίξεις με τον Αμερικανό. Τώρα, αν οι συνθήκες οδηγηθούν έτσι, αν οι περιπτώσεις που ψάχνει ο Παναθηναϊκός από το NBA ή αυτό που έχει αναφέρει Άρη εσύ για τυχόν σπασίματα στην Ευρώπη δεν ευδοκιμήσει, τότε καταλαβαίνεις ότι ό,τι υπάρχει στη λίστα μπορεί εν δυνάμει να απασχολήσει. Είναι άλλο όμως αυτό, και άλλο ότι τίθεται σε κάποια άμεση εφαρμογή ένα Plan B, το οποίο έχει ως βασικό όνομα αυτό του Rishon Holmes. Ναι, Χρήστο, το ζήτημα είναι όμως ότι υπήρξε και μια, να το πούμε έτσι, ένα story του Δημήτρη Γιαννακόπουλου στο Instagram σχετικά με τον Holmes. Δεν ξέρω βασικά αν ήταν story, αν ήταν σχόλιο, αλλά έχει υπάρξει μια... Για ποιο λες? Ε, για τον Holmes, για τον Δημήτρη Γιαννακόπουλο. Το ανέφερα, το ανέφερα αυτό. Ναι, όχι, θέλω να πω, γι' αυτό πιστεύω ότι και ο κόσμος... Σωστά. Επειδή είπες, ξέρεις, ότι στην αρχή ανέφερες πως είναι πολύ διαφορετικό να ένας παίκτης να είναι στη λίστα και πολύ διαφορετικό ένας παίκτης να μιλάει με μια ομάδα. Πιστεύω ότι και αυτό έπαιξε ένα ρόλο, δηλαδή επειδή ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ευθύς, δεν κρύβεται, ό,τι έχει να πει θα το πει, και επειδή δεν δίστασε να απαντήσει και σε κάτι σχετικό με τον Holmes, θεωρώ ότι μετά ο καθένας, ξέρεις, πιάνει αυτό που μπορεί να έχει πει ο Γιαννακόπουλος και να σημαίνει Α και να το έχουν πάει Β, Γ, Δ, ότι για να το ανέφερε ο πρόεδρος σημαίνει ότι υπάρχει κάτι πιο βαθύ. Νομίζω τα ανέλυσες όλα πάρα πολύ διεξοδικά, αναφορικά με την περίπτωσή του. Νομίζω ότι είναι σαφές ότι υπάρχουν και αυτά τα προβλήματα συσσαγωγικά συμπεριφοράς που δεν θα ήθελε ο Παναθηναϊκός σε πρώτη φάση να τα βάλει μέσα στα αποδυτήριά του. Ο Εργίνα Ταμάν θεωρώ ότι είναι ξεκάθαρο σε αυτό το πράγμα όλο αυτό το διάστημα κατά το οποίο είναι προπονητής του Παναθηναϊκού. Δεν θα ήθελε με τίποτα να βάλει μια βόμβα στα αποδυτήρια, εκτός αν προκύψει κάτι διαφορετικό, αν έρθουν σε επικοινωνία οι δύο πλευρές κατά ανάγκη και βρούνε μια άκρη. Αλλά όπως και να έχει, ακόμα και ο Παναθηναϊκός να ασχοληθεί με αυτή την περίπτωση, αυτή τη στιγμή δεν έχει ασχοληθεί, αλλά ακόμα και να ασχοληθεί θα το κάνει επειδή δεν θα υπάρχουν άλλες πολλές διαθέσιμες επιλογές σε μια αγορά που, όπως ξέρεις, Χρήστο, και όπως ξέρουν και οι φίλοι που μας παρακολουθούν, είναι ξεκάθαρα περιορισμένη. Επομένως, θεωρώ ότι είναι λίγες πιθανότητες. Δεν θα έλεγα μηδενικές, γιατί όταν ένας παίκτης είναι στη λίστα και υπάρχει στη λίστα, ακριβώς. Ναι, και ότι υπάρχει μια ιεραρχία σε αυτή τη λίστα, μπορεί να μην είναι στη θέση 1, θέση 2, θέση 3, αλλά να είναι 5, 6, 7. Δεν έχουμε και τη λίστα μπροστά μας που έχει ο Νίκος Παπάς για να αναφέρουμε κάτι πιο συγκεκριμένο, αλλά δεν μπορείς να το αποκλείσεις, δηλαδή να μην δώσει ένα 5-10%. Ναι, επίσης κάτι σημαντικό. Αν δεν κάνω λάθος, ο Holmes έχει γίνει ήδη wave από το NBA. Κάτι που σημαίνει ότι αν ο Παναθηναϊκός θέλει, μπορεί να προχωρήσει άμεσα την υπόθεση. Δεν είναι σε καμία
συνθήκη ανάλογο του Valanciunas το story εδώ πέρα. Άρα νομίζω ότι αυτό, το γεγονός δηλαδή ότι προσεχώς, αν επιβεβαιωθούμε και ο Παναθηναϊκός δεν κάνει κάποια άμεση κίνηση για τον παίκτη, επιβεβαιώνει ακριβώς όσο αναφέρουμε εδώ. Ότι ναι, μεν υπάρχει στη λίστα, ναι, έχει κάποια τίκ, αθλητικότητα, δυναμικότητα κοντά στο καλάθι, pick and roll παίκτη που μπορεί να αξιοποιηθεί από Σλούκα, Ναν, Σόρτ. Έχει κάποια τίκ που τσεκάρει, αλλά ταυτόχρονα έχει και κάποια πλήν τα οποία είναι επίσης τσεκαρισμένα και βάζουν τον Παναθηναϊκό σε δεύτερη σκέψη. Πρωτογενώς το παιδί έχει τρομερό ταλέντο. Δηλαδή, πριν μερικά χρόνια ήταν παίχτη των 20 πλάς λεπτών στη Λίγκα. Δεν είναι δηλαδή μια αμεληταία περίπτωση που λέμε εντάξει, δευτεράτζα προχωράμε. Το λέω Όχι, έτσι λαϊκά. απλά εδώ δεν εξετάζουμε, Χρήστο, μόνο το ταλέντο Έτσι, και έτσι. το μπασκετικό IQ ή το οτιδήποτε. Σχολιάζουμε και τους χαρακτήρες των παικτών και διάφορα άλλα πράγματα τα οποία δεν είναι μόνο αγωνιστικά. Και νομίζω ότι αυτή είναι και η νοοτροπία που έχει και ο Παναθηναϊκός και ο Εργίν Αταμάν. Τώρα, από εκεί και πέρα, αυτό που εγώ γνωρίζω και μπορώ να μεταφέρω ως ρεπορτάζ και νομίζω, Χρήστο, θα συμφωνήσεις απόλυτα σε αυτό, Για πάμε. είναι το εξής, ότι οι πράσινοι δείχνουν ότι θέλουν να πάνε για κάτι καλύτερο. Κάτι καλύτερο όχι μόνο σε επίπεδο χαρακτήρα, το αφήνω απ' έξω αυτό, κάτι καλύτερο ως προς τα τσεκ, τα τικ όπως είπες, που συμπληρώνονται στα διάφορα κουτάκια της σχετικής λίστας. Ναι, μεν ο συγκεκριμένος παίκτης έχει κάποια τσεκ σε κάποια κουτάκια, αλλά θεωρώ ότι δεν έχει σε τόσα πολλά κουτάκια όσα θα ήθελε ο Εργίν Αταμάν. Επομένως, ο Παναθηναϊκός πιστεύω και μπορώ να μεταφέρω πως θα ψάξει κάτι καλύτερο, ψάχνει κάτι καλύτερο, αναζητά στην αγορά, ξαναλέω, σε μια αγορά που είναι εξαιρετικά περιορισμένη, εξαιρετικά προβληματική θα πω προς το παρόν, αναζητά μια λύση που Βαλαντσιούνας δεν μπορεί να είναι, το έχουμε ξαναπεί, παίκτη σαν το Λιθουανό δεν πρόκειται να βρεθεί για τον Παναθηναϊκό, το ξεχνάμε αυτό, όχι γιατί... Και το ξέρουν και στον Παναθηναϊκό, έτσι. Ναι, ακριβώς. Όχι γιατί δεν το θέλουν αυτό στον Παναθηναϊκό, γιατί δεν υπάρχει παίκτη σαν τον Βαλαντσιούνας. Σε αυτό το κασέ, το συγκεκριμένο και με αυτά τα χαρακτηριστικά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και όπως πολύ σωστά είπες, το γνωρίζουν και στον Παναθηναϊκό. Επομένως, ψάχνουν κάτι στον Παναθηναϊκό που δεν θα είναι Βαλαντσιούνας, αλλά δεν θα είναι και Χόλμς. Ξαναλέω, τι θέλουν οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού σε πρώτη φάση. Τώρα, τι να σου πω, άμα σε ένα μήνα δεν βρίσκουν τίποτα και τα λοιπά, κάποιος παίκτης πρέπει να έρθει κιόλας. Δεν μπορεί να μείνει ο Παναθηναϊκός με ένα center, το καταλαβαίνουμε όλοι αυτό. Αλλά η δική μου εκτίμηση είναι πως ο Παναθηναϊκός στο 5 μπορεί να μην φέρει παίκτη των 4 εκατομμυρίων ευρώ το χρόνο, μπορεί να φέρει παίκτη των 3 εκατομμυρίων, των 3,5. Εκεί κάπου. Αυτό το range θα έβαζα, αυτό το εύρος τιμών και φυσικά αυτό θα εξαρτηθεί σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και από το τι θα δώσει και η αγορά του NBA. Βέβαια, γιατί Χρήστο, γνωρίζει πάρα πολύ καλά ότι αυτή τη στιγμή που γυρίζουμε την εκπομπή έχουμε 16 Ιουλίου. Γνωρίζει πάρα πολύ καλά και επειδή βρισκόμαστε στο ρεπορτάζ αρκετά χρόνια και ξέρουμε τι γίνεται κάθε καλοκαίρι, γνωρίζει πάρα πολύ καλά πως η ημερομηνία αυτή ανακαλοκαίρι δεν ενδείκνυται μεταγραφικά για την Ευρώπη. Αναφορικά με παίκτες που βρίσκονται στην αντίπερα όχθη του Ατλαντικού, έτσι, για να μην μπερδευτούμε. Ο Παναθηναϊκός είναι αναγκασμένος, εάν και εφόσον του Βαλαντσιούνας να βαγίσει οριστικά, αναφέρθηκε στην αρχή της εκπομπής σε αυτό, είναι υποχρεωμένος και αναγκασμένος να περιμένει κάποιες εξελίξεις από το NBA. Και εξελίξεις από το NBA θα υπάρξουν κι άλλες. Δεν σημαίνει ότι εδώ τελειώσαμε. Θα προκύψουν κι άλλες ευκαιρίες. Και τέλη Ιουλίου. Και ο Παναθηναϊκός έχει ένα όπλο που δεν το είχε. Ποιο είναι αυτό? Το ανέφερες πριν. Λέγεται Νίκος Παπάς. Έτσι. Οι πόρτες που μπορεί να ανοίξει ο νέος τεχνικός διευθυντής του Παναθηναϊκού, technical director, για να το πούμε έτσι, με τον εθιμοτυπικό ρόλο τον οποίο έχει στην ΚΑΕ, μπορεί να αναδείξει επιλογές που ο Παναθηναϊκός μπορεί να μην φανταζόταν ότι είναι διαθέσιμες. Γιατί λειτουργεί έτσι το NBA. Και είπαμε κάτι για την υπόθεση Βαλάντσιουνας. Ο Παναθηναϊκός δεν ήθελε να διαταράξει τη σχέση του με τον οργανισμό που λέγεται NBA, όταν αυτό το καλοκαίρι έκανε μια αναβάθμιση στην τεχνική του διεύθυνση για να αποκτήσει ακόμα καλύτερη σύνδεση με την εκεί αγορά. Απλά, εγώ αν θα έβαζα κάπου τα λεφτά μου, τώρα, το λέω σε εισαγωγικά έτσι, είναι ότι ο Παναθηναϊκός
Το δεύτερο συμβόλαιο το οποίο θα δοθεί στο center, βασικά το δεύτερο συμβόλαιο center πίσω από τον Λεσόρ, πιστεύω ότι θα είναι μικρότερο και από τον Λεσόρ το ποσό. Δηλαδή, οι επιλογές που ψάχνει ο Παναθηναϊκός θεωρώ ότι και με 2 κάτι εκατομμύρια θα ερχόντουσαν. Δηλαδή, ούτε παίκτη των 3 εκατομμύριων βλέπω τώρα. Όχι απλά των 4 που είναι ο Βαλαντσιούνα, που δεν υπάρχει άλλο, και των 3 από αυτά που βλέπουμε τώρα, επαναλαμβάνω, τη περιορισμένη αγορά που και εσύ ανέφερε, και τα 3 πολλά μου φαίνονται. Τώρα, 16 Ιουλίου. Όμως ο Παναθηναϊκός θα περιμένει και Ναι, αυτό ναι, που ναι, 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 βλέπω ναι. εγώ είναι η επιδίωξη να δοθούν αυτά τα χρήματα. Η επιδίωξη είναι Τώρα, το καλύτερο δυνατό. ναι, άμα δεν βρεθεί, εντάξει, αλλά αυτή τη στιγμή δεν θα πάει να πάρει παίκτη του Παναθηναϊκός αύριο. Δεν θα πάει αύριο να πει φέρε μου ένα σέντερ με 2 εκατομμύρια ευρώ. Δεν θα Όχι, πάει να όχι, το όχι, κάνει όχι, αυτό. όχι. Τώρα, αν αναγκαστεί σε 1,5 μήνα να το κάνει, είναι άλλο παπά Ευαγγέλιο αυτό. Και καλό είναι να αναδεικνύουμε και την επιδίωξη. Δηλαδή, ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή αυτά τα ποσά κυνηγά. Δηλαδή, όχι αυτά τα ποσά κυνηγά, με αυτά τα ποσά επιδιώκει να δελεάσει παίκτες για τη θέση 5. Αυτά έχω να πω εγώ. Δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο. Η μοναδική λεπτομέρεια που θέλω να προσθέσω είναι επειδή κάναμε 2 αναφορές στο όνομα του Σάριτς. Να πω για ποιο λόγο ο Παναθηναϊκός δεν ασχολείται, παρότι το προηγούμενο καλοκαίρι είχε γίνει κουβέντα, την οποία την είχαμε θίξει και εδώ, αν θυμάσαι. Και είχε γίνει αναφορά και στο Χουπφέλλα, γιατί εμεί θέλουμε να τα λέμε όλα από πέρυσι. Ο Σάριτς έχει ένα βασικό χαρακτηριστικό που ο Παναθηναϊκός, αν δεν ήταν ο παίχτη Βαλαντσιούνα, θέλει να αποφύγει. Θέλει να βάλει αθλητικότητα στο παιχνίδι του. Ο Σάριτ δεν μπορεί να του προσθέσει την αθλητικότητα, είναι πιο βαρύ και δεν βάζω καν στην Άρα εξίσωση δεν πληρεί τις προϋποθέσεις δηλαδή. τη συζήτηση που έχει, ας πούμε, με τον Ντουμπάι για να υπογράψει εκεί. Άρα νομίζω ότι αν δεν είσαι Βαλαντσιούνα και δεν έχει αυτό το επιθετικό πακέτο, το παιχνίδι από μακριά, το καλύτερο post παιχνίδι που θα βλέπαμε στην Ευρώπη, δύσκολο ο Παναθηναϊκός θα ασχοληθεί με κάτι που δεν έχει το τσεκ της αθλητικότητας. Γι' αυτό λοιπόν και η περίπτωση Σάριτς, επειδή ρωτούσατε αρκετοί, μετά το trade που έγινε με τον ίδιο και τον Βαλαντσιούνας, δεν βρίσκεται στις σκέψεις των ανθρώπων του Παναθηναϊκού. Νομίζω τα λύσαμε όλα, μεταφέραμε τι εμείς γνωρίζαμε και βάλαμε τα πράγματα στη βάση που εμείς ξέρουμε. Ήταν η Green EuroLeague του Όλα Πράσινα με Άρη Αντωνόπουλο και Χριστό Δημόπουλο. Like, subscribe, σχόλιο και share. Και φυσικά link στην περιγραφή. Το site όλων των Παναθηναϊκών έγινε εφαρμογή και με ένα απλό κλικ το έχετε στα χέρια σας. Android είτε iOS συσκευή, κάνετε κλικ βασικά το αντίστοιχο link και την κατεβάζετε στο κινητό σας. 2 συνδρομές, 1,99 το μήνα το μηνιαίο πακέτο και 19,90 το ετήσιο. Παίρνετε πρόσβαση σε εμπειρία χωρίς διαφημίσεις, αποκλειστικό περιεχόμενο και συμμετοχή σε διαγωνισμούς, δώρα, εκπλήξεις και Q&A που όσο περνάει η σεζόν θα αποκαλύπτονται. Μέχρι την επόμενη φορά που να είστε σίγουροι δεν θα αργήσει, γιατί έχουμε Παναθηναϊκός Βέστερλο, Πρόβα Τζενεράλε εν όψη Rangers. Καλή συνέχεια σε όλους και τα λέμε την επόμενη φορά.